να μιλήσω για ένα ζήτημα το οποίο έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μένα και είναι σχετικώς άγνωστο. Και για την μικρασιατική καταστροφή και για την καταστροφή έναν αιώνα νωρίτερα, πάλι τη μικρασιατική, τις σφαγές που έγιναν την Άνοιξη και το καλοκαίρι του 1821, έχω μια ιδιαίτερη ευαισθησία γιατί είμαι κατά το ίμιση, προέρχομαι από την Μικρά Ασία. Θα ξεκινήσω με ένα απόσπασμα από μια βρετανική εφημερίδα που όταν το διαβάζω και το ακούει κανείς από εσάς, ο μέσος, η μέση ακροάτρια, υποθέτει ότι θα αναφέρεται στο 1922. Για κοιτάξτε να δείτε, για ακούστε. Διαβάζουμε σε αυτή τη βρετανική εφημερίδα τέλη Ιουλίου του 1921. Οι γαλλικές εφημερίδες, λέει η βρετανική τώρα έτσι, επιβεβαιώνουν όσα θλιβερά γνωρίζαμε για την γενική σφαγή των Ελλήνων στη Σμύρνη. Η άθλια και ανίκανη Οθωμανική διοίκηση της πόλης προσπάθησε να διατηρήσει την τάξη, αλλά οι προσπάθειες του Πασά ήταν μάταιες, καθώς ο βάναυσος όχλος εμπνεύστηκε από τα ανάλογα αισθήματα του Σουλτάνου στην Κωνσταντινούπολη. Τον όχλο παρακίνησε το εθνοτικό μίσος, η θρησκευτική εχθρότητα, η λαχτάρα για εκδίκηση και η ελπίδα για πλιάτσικο. Αφού κυριάρχησαν τα χειρότερα πάθη του όχλου, χωρίς κανένα φραγμό, οι άοπλοι Έλληνες σφαγιάστηκαν χωρίς καμία διάκριση και χωρίς καμία τύψη. Οι ομότητες των Τούρκων έγιναν πολύ χειρότερες από τα νέα που έφτασαν στη Σμύρνη για ναυτικές επιτυχίες των Ελλήνων και ιδιαίτερα, όπως λέγεται, για την καταστροφή ενός τουρκικού πολεμικού πλοίου στις 7 ή 8 Ιουνίου κοντά στη Μυτιλήνη. 7 ή 8 Ιουνίου, ανοίγω παρένθεση, σημαίνει με το παλιό ημερολόγιο της Επανάστασης 27 Μαΐου. 27 Μαΐου είναι η ημερομηνία που οι Έλληνες κατορθώνουν κάτι που τρομοκρατεί τον Οθωμανικό στόλο. Είναι ο Δημήτρης Παπανικολής κατορθώνει να ανατινάξει ένα πλοίο της γραμμής, όπως το ονόμαζαν τότε, ένα μεγάλο πλοίο Οθωμανικό, το περίφημο το Μανσουριγέ, στην Ερεσό της Λέσβου. Σοκαρίζονται οι Τούρκοι, δεν το περιμένουν αυτό και εξαφανίζονται κυριολεκτικά, κρύβοντας τον Ελλήσποντο. Γιατί φοβήθηκαν τόσο πολύ? Φοβήθηκαν για πολλούς λόγους. Πρώτον, γιατί τα πυρπολικά τα θυμόντουσαν από τον πόλεμο με τους Ρώσους και τα έτρεμαν. Δεύτερον, ο Σουλτάνος, άμα του έχανες το πλοίο, σε εξόντωνε. Δεν υπήρχε τίποτα χειρότερο από το να θυσιάσεις ένα πλοίο. Ήταν πανάκριβα τα πλοία και ήταν πολύ μεγάλη ζημιά. Ο υπεύθυνος θα πέθανε, δεν υπήρχε περίπτωση. Συνεχίζει η εφημερίδα. Λέγεται ότι το μεγαλύτερο μέρος του τουρκικού πληρώματος σφαγιάστηκε από τους Έλληνες. Δεν είναι ψέμα αυτό. Ευτυχώς για τους υπηκόους των δυνάμεων της Δυτικής Ευρώπης, η βρετανική κορβέτα Μεντίνα και μια γαλλική φρεγάτα, αλλά και μικρότερα πλοία των δύο δυνάμεων, βρίσκονται στο λιμάνι της Σμύρνης στη διάρκεια της σφαγής. Βρίσκονταν. Η παρουσία των πλοίων και η φιλότιμη προσπάθεια των αξιωματικών έσωσε αμέτρητες ζωές. Η ηγεσία του ελληνικού στόλου λέγεται πως έχει αποφασίσει να κάνει απόβαση στη Σμύρνη και να καταλάβει την πόλη. Το σκέφτηκαν, δεν το έκαναν. Έκαναν όμως απόβαση στο Ιβαλί. Υποθέτω λοιπόν τώρα ότι καταλαβαίνετε πόσες πολλές είναι οι ομοιότητες με το 1922, έτσι. Πόσες πολλές είναι οι ομοιότητες. Αλλά είναι και πολλές οι διαφορές. Οι ομοιότητες δεν χρειάζεται να τις παρουσιάσω. Εκτός από μία, η οποία είναι προφανής, οι ξένοι στόλοι ενδιαφέρονται για τους δικούς τους. Προφανώς. Για ποιον άλλον? Αυτή είναι η δουλειά τους. Αυτή είναι η αποστολή που έχουν. Προσπαθούν όμως να σώσουν και Έλληνες. Άλλες φορές γιατί είναι καλά παιδιά. Άλλες φορές γιατί πληρώνονται πολύ καλά. Είναι κάτι Ιταλοί εκεί από τη Σαρδινία, οι οποίοι κάνουν μαύρη αγορά σε αυτό το θέμα. Πληρώνεις, δίνεις όλη την περιουσία σου και σε περνάνε απέναντι, ξέρω εγώ, στα ψαρά. Αλλά υπάρχουν και αξιωματικοί φιλότιμοι, οι οποίοι προσπαθούν να σώσουν όσους πιο πολλούς μπορούν. Αυτό το δημοσίευμα το βρετανικό και πάρα πολλά άλλα, τα βρίσκουμε στον τύπο της εποχής, ουσιαστικά παίρνει τα νέα του από μια γαλλική εφημερίδα, την Moniteur Universelle. Αυτή είναι μια θρυλική γαλλική εφημερίδα, είναι εφημερίδα που κυκλοφόρησε όταν ξεκίνησε η Επανάσταση στο Παρίσι
και για πολλά χρόνια, μέχρι το 1864, ήταν μια από τις γαλλικές εφημερίδες. Εκεί λοιπόν, αν πάμε στο τεύχος, υπάρχει το τεύχος της εφημερίδας αυτής, θα μάθουμε και άλλες πληροφορίες για το τι συνέβη εκείνες τις μέρες, αρχές Ιουνίου 1821 στην Σμύρνη. Τις πληροφορίες μάλιστα εκεί, στη γαλλική εφημερίδα, τις δίνει πλοίαρχος της γαλλικής, όχι φρεγάτας όπως λένε οι Βρετανοί, κορβέτας, ένας αριστοκράτης Γάλλος, ο Ντεκεργκρίστ, ο οποίος δίνει αρκετές πληροφορίες και από αυτόν μαθαίνουμε ότι κυρίως σώζονται και οι Έλληνες που σώζονται είναι αυτοί που έχουν γαλλικό διαβατήριο ή κατά κάποιο τρόπο έχουν σχέσεις με τους Γάλλους. Αυτοί πάντοτε έχουν προτεραιότητα. Επίσης, ο Γάλλος πλοίαρχος φροντίζει να σώσει και όλους τους προξένους των ευρωπαϊκών χωρών. Εκείνη την εποχή, ο ναύαρχος της γαλλικής μοίρας στην Ανατολική Μεσόγειο είναι ο Χαλγκάν. Γνωστή προσωπικότητα της εποχής εκείνης, στρατιωτικός, έχει πολεμήσει κτλ. Ο οποίος γράφει εκείνη την εποχή το εξής: είναι θλιβερά εύκολο να προβλέψει κανείς τη μοίρα των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Η μοίρα θα είναι πάρα πολύ σκληρή, αλλά δεν μπορεί να συγκριθεί με αυτή του 1922 για διάφορους λόγους. Θα τους πω από τώρα, για να τους έχετε υπόψη σας. Δύο είναι οι λόγοι. Ο πρώτος είναι ότι δεν πρόκειται για μια ολική σφαγή, καταστροφή. Δεν γίνεται προσπάθεια δηλαδή από τις τουρκικές αρχές να εξοντώσουν τους Έλληνες. Υπάρχουν πολλοί Τούρκοι αξιωματούχοι οι οποίοι προσπαθούν να περιορίσουν αυτά τα οποία γίνονται. Για τους δικούς τους λόγους, τους οποίους θα τους δούμε. Υπάρχει ανάλογη προσπάθεια και το 1922, δεν θέλω να μπω σε πολύ δύσκολα χωράφια, αλλά ξέρουμε ότι ο Κεμάλ έδωσε στους Αμερικανούς ένα περιθώριο ημερών για να, με τα καράβια τους και ο ελληνικός στόλος, να απομακρύνει όσο γίνεται περισσότερους. Ο λόγος που άργησε να γίνει αυτή η μεταφορά, οι λόγοι μάλλον, είναι λόγοι που συνδέονται με τον ελληνικό στόλο. Έτσι, αυτή είναι μια πολύ δύσκολη ιστορία και πολύ δυσάρεστη, την οποία δεν θα μέσα στα πολλά που θα πούμε τα δυσάρεστα σήμερα, ας την αφήσουμε. Τα γεγονότα αυτά που συνέβησαν το 1821 στη Μικρά Ασία είναι και γνωστά, είναι και άγνωστα. Τι εννοώ γνωστά και άγνωστα? Το τι συνέβη περίπου το γνωρίζουμε. Αλλά ποιοι το γνωρίζουν? Οι ιστορικοί, αυτοί που ασχολούνται με την περίοδο. Γιατί οι περισσότεροι, φαντάζομαι, υποθέτω από εσάς, που έχετε προφανώς ένα ενδιαφέρον για την ιστορία, αλλιώς δεν θα ήσασταν εδώ σήμερα, έτσι. Και που έχετε προφανώς μια εικόνα για την Ελληνική Επανάσταση, γνωρίζετε τα γεγονότα, ενώ μπορεί να γνωρίζετε πάρα πολλά για αυτά που έγιναν στο Μοριά, στη Ρούμελη, το τι έγινε στη Μικρά Ασία δεν είναι πολύ γνωστό. Το ξέρουν οι ιστορικοί και μάλιστα οι πιο εξειδικευμένοι ιστορικοί. Διαβάζουμε στα μεγάλα έργα για την Επανάσταση, διαβάζουμε και μερικές αναφορές στη Μικρά Ασία. Όσο μεγαλύτερο το έργο του Βακαλόπουλος, ας πούμε, έχει αρκετές σελίδες, αλλά μόνο αυτό. Η ιστορία του ελληνικού έθνους έχει κάποιες αναφορές. Πρόσφατα κυκλοφόρησε σε δεύτερη έκδοση ένα βιβλίο εξαιρετικό, το οποίο έχει αυτό ως αντικείμενο και το οποίο το συστήνω σε όποιον θα ήθελα να μάθει περισσότερα, πέρα από αυτά που θα πούμε σήμερα εμείς. Είναι του Τάκη Σαλκιτζόγλου, «Η Μικρά Ασία στην Επανάσταση του 1821». Είναι πολύ καλά τεκμηριωμένο βιβλίο, το οποίο είναι υπεραρκετό για κάποιον που ειδικά άμα κατάγεται από εκεί και έχει ένα ενδιαφέρον. Αλλά αυτό που κάνω εγώ ερευνητικά έχει ένα ενδιαφέρον και για τους ιστορικούς. Για ποιο λόγο? Γιατί κάνω έρευνα στο διεθνή τύπο της εποχής. Στο διεθνή τύπο της εποχής μπορείς να βρεις πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα από δύο τουλάχιστον απόψεις. Η μία άποψη, η οποία έχει ενδιαφέρον οπωσδήποτε, είναι να δούμε πώς βλέπει ο ξένος τύπος εποχής. Τι σημαίνει ξένος τύπος? Σημαίνει δημοσιογράφοι, διανοούμενοι, κοινωνία πολιτών, πολιτικό σύστημα, παρατρεχάμενοι στα Υπουργεία. Πολλές φορές κύκλοι του Υπουργείου Εξωτερικών εκφράζονται μέσω των εφημερίδων. Είναι σημαντικό να δούμε πώς βλέπει την Επανάσταση ο γαλλικός και ο βρετανικός τύπος. Γιατί αυτοί οι δύο? Γιατί εκεί υπάρχει τύπος ελεύθερος. Στη Ρωσία δεν υπάρχει. Στις άλλες χώρες δεν... Εντάξει, οι Γερμανοί έχουν τύπο, τον ελέγχει το μεγαλύτερο μέρος του τύπου αυτού ο Μέττερνιχ. Ουσιαστικά αυτές οι δύο χώρες είναι που μας προσφέρουν πληροφορίες. Το δεύτερο όμως, πέραν του πώς μας βλέπουν, που αυτό από μόνο του έχει μεγάλο ενδιαφέρον, κάτι άλλο είναι ότι σε αυτόν τον τύπο μαθαίνουμε πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε. Μας ήταν άγνωστα μέχρι τώρα. Προσωπικότητες, ακόμα και Έλληνες, που είναι άγνωστες στην Ελλάδα. Ας πούμε, για πρώτη φορά έμαθα κάποια στοιχεία για μια Ελληνίδα επαναστάτρια,
Μια μικρή κοπέλα η οποία ήταν επικεφαλής μιας ομάδας 50 ατόμων και στην Ενέδρε στην Πελοπόννησο από ένα δημοσίευμα σε βρετανική εφημερίδα. Πρόκειται για την Κωνσταντίνα Ζαχαριά, τη μανιάτισσα. Και πολλά άλλα. Μαθαίνουμε πάρα πολλές πληροφορίες, ακόμα και έγγραφα βρίσκουμε, τα οποία έχουν χαθεί, τα πρωτότυπα, τα βρίσκουμε όμως μεταφρασμένα στα αγγλικά ή στα γαλλικά στον ξένο τύπο. Μας δίνουν λοιπόν πολλές πληροφορίες. Κάποιες από τις πληροφορίες αυτές θα τις αξιοποιήσω σε αυτά που παρουσιάζω σήμερα, για το τι περίπου έγινε εκείνες τις ημέρες στη Μικρά Ασία. Όλα όσα διαβάζουμε στον ξένο τύπο είναι αξιόπιστα? Όχι βέβαια. Είναι τόσο αξιόπιστα όσο και άλλες πηγές. Και οι ελληνικές πηγές έχουν πάρα πολλά ψέματα μέσα. Ας πούμε, έχει πέσει το Μεσολόγγι, έχει γίνει έξοδος και η Εφημερής Αθηνών, που κυκλοφορεί στην Αθήνα, στο φύλλο της, μερικές μέρες μετά, λέει νίκησαν στο Μεσολόγγι οι Έλληνες, τους διώξαν τους Τούρκους, έχουν πιάσει και αιχμαλώτους κτλ. Είναι μέσα στο πλαίσιο της προπαγάνδας αυτό, έτσι. Λοιπόν, πρέπει να τα βλέπουμε όλα με επιφύλαξη. Πρέπει λοιπόν να διασταυρώνουμε τις πηγές. Πριν δούμε λίγο τι έγινε, ας δούμε λίγο τι σημαίνει για τους Βρετανούς και τους Αμερικανούς η Σμύρνη. Πόσες αναφορές λέτε να έχει κατ' η Σμύρνη στο βρετανικό τύπο? Λοιπόν, το 1821, όταν ξεσπάει η Επανάσταση, πάνω από 3.000 αναφορές. Δηλαδή 3.000 αναφορές στο βρετανικό τύπο μέσα σε ένα έτος, το 1821. Ξεπέρασε τις 6.000 το 1827 και το 1828. Στον αμερικάνικο τύπο οι αναφορές είναι γύρω στις 2.000. Φανταστείτε πόσες πολλές, έτσι, μόνο να τις διαβάσεις, να τις ψάξεις, να δεις τι έχουν μέσα οι αναφορές αυτές. Οι αναφορές είναι πολλές στη Σμύρνη. Για ποιο λόγο? Για οικονομικούς λόγους. Η Σμύρνη είναι από τα μεγαλύτερα λιμάνια στον κόσμο εκείνη την εποχή, έτσι. Είναι σίγουρα ένα από τα πρώτα λιμάνια της Μεσογείου. Υπάρχουν πάρα πολλά συμφέροντα στη Σμύρνη οικονομικά. Ας πούμε, μια αναφορά θα κάνω μόνο στους Αμερικανούς. Για τους Αμερικανούς η Σμύρνη είναι πάρα πολύ σημαντική. Φοβερά σημαντική. Αναφέρονται συνέχεια στη Σμύρνη, τους ενδιαφέρει πολύ το λιμάνι της Σμύρνης και γι' αυτό θα βρούμε πολλές αναφορές στο εμπόριο που περνάει μέσω της Σμύρνης, στις αμερικάνικες εφημερίδες. Είναι μια διαφήμιση σε βρετανική εφημερίδα για έναν μεταφορέα, ο οποίος κάνει μεταφορές στην Κωνσταντινούπολη και στη Σμύρνη. Ένας άλλος λόγος που αναφέρεται πολύ συχνά η Σμύρνη είναι γιατί η Σμύρνη περνάει από εκεί. Η αγορά της Σμύρνης είναι πολύ σημαντική για το βαμβάκι, για το μαλλί. Η Σμύρνη είναι το πρώτο λιμάνι από το οποίο εισάγουν μαλλί στη Μεγάλη Βρετανία. Σε βρετανική εφημερίδα και αυτό. Η τροφοδοσία του βρετανικού στόλου κάνει έναν μειοδοτικό διαγωνισμό για να μαζέψει προσφορές για τροφοδοσία 6 μηνών. Και βλέπουμε τώρα, ας πούμε, τι τρώνε οι Βρετανοί ναύτες. Τρώνε κάτι αηδίες, τις οποίες εκείνη την εποχή τρώγαν οι φτωχοί Βρετανοί και τα ζώα. Αλλά είχαν υψηλή θερμιδική αξία. Γι' αυτό και σήμερα τα ίδια ακριβώς πράγματα που τα ψάξα, τα πουλάνε ειδικά καταστήματα γκουρμέ και υγιεινής διατροφής και είναι πανάκριβα. Ο στόλος τα χρησιμοποιούσε τότε αυτά γιατί είχαν υψηλή θερμιδική αξία. Και βούτυρο βέβαια, τυρί. Ναι, αυτά που τρώγαν τότε τα ζώα, δηλαδή καθώς τα βλέπα εκεί στις φωτογραφίες, έλεγα ελπίζω αυτά να τα έχουν για τα άλογα. Τώρα βέβαια ο στόλος θα έχει κάποια άλογα μέσα. Ανάμεσα όμως αυτά που ο στόλος ζητάει προμήθεια, προσφορές, είναι 50 τόνοι μαύρης σταφίδας από τη Σμύρνη. Η μαύρη σταφίδα από τη Σμύρνη, από ό,τι είδα, παραμένει μέχρι και σήμερα πολύ δημοφιλής. Υπάρχει, ας πούμε, μια γαλλική εταιρεία η οποία εξειδικεύεται στην Ευρώπη στη σταφίδα της Σμύρνης και μάλιστα στη διαφήμιση της λέει ότι ιδρύθηκε ο οίκος το 1921 στη Σμύρνη. Έτσι, και στο αυτό που θα δείτε τη λέει Σμύρνη, δεν τη λέει Σμύρ. Υπάρχουν αυτά τα γαλλικά τα αρώματα, τα ντεβερό. Αυτά τα ντεβερό μεταξύ όλων των άλλων χρησιμοποιούσαν η μεγάλη τους επιτυχία, το άρωμα δηλαδή που είχε
τις περισσότερες πωλήσεις ήταν το απόσταγμα από Ρόδο της Σμύρνης. Είναι τόσο σημαντική η Σμύρνη, ώστε στις 26 Ιουνίου, τότε που γίνονται τα έκτροπα, δημοσιεύεται στις βρετανικές εφημερίδες μία ανταπόκριση του εκπροσώπου της Lloyds, της ασφαλιστικής εταιρείας, ο οποίος βέβαια ανησυχεί πάρα πολύ για αυτά που συμβαίνουν στη Σμύρνη, γιατί η Σμύρνη δεν είναι κάτι τυχαίο. Η Σμύρνη είναι μια πολύ σημαντική πόλη για τη βρετανική οικονομία, για το βρετανικό εμπόριο. Και λέει αυτός ότι προσπαθούν οι αρχές να τα μαζέψουν, αλλά ο κόσμος, ο όχλος εδώ πέρα, δύσκολα τα πράγματα, έχουν έρθει αγγλικά πλοία, ενημερώνει δηλαδή το βρετανικό κοινό. Δυστυχώς και στον πόλεμο και στις σφαγές και σε όλα αυτά δεν υπάρχει ισότητα. Ο λόγος που η Χίος συγκλώνησε όλη την Ευρώπη, η Χίος, δεν ήταν μόνο το μέγεθος της καταστροφής, ήταν ότι οι Ευρωπαίοι ξέραν πολύ καλά ποια είναι η Χίος. Γνώριζαν τα προϊόντα της, όχι τόσο τη μαστίχα. Η μαστίχα δεν ήταν ιδιαίτερα δημοφιλής στην Ευρώπη, όσο το μετάξι. Δεν υπήρχε Ευρωπαίος αστός, γιατί αυτοί αντιδρούσαν, έτσι, προφανώς. Ο οποίος να μην γνώριζε τη Χίο. Όταν καταστράφηκε η Χίος, ήταν σημαντικό αυτό για τους Ευρωπαίους. Ήταν σαν να ακούει ένας Αμερικανός σήμερα ότι καταστράφηκε η Μύκονος. Μπορεί να μην έχει πάει στη Μύκονο ποτέ, αλλά ξέρει ποια είναι η Μύκονος. Εκείνη την εποχή η Χίος ήταν το πιο διάσημο, μαζί με τη Σμύρνη, τα πιο διάσημα μέρη στην Ελλάδα, στον ελληνικό χώρο, και γι' αυτό το λόγο συγκλώνησαν και σε τόσο μεγάλο βαθμό τους Ευρωπαίους. Αυτές οι περιοχές επαναστάτησαν? Όχι. Έτσι, δεν επαναστάτησαν. Και προφανώς δεν υπήρχε σχέδιο να επαναστατήσουν, τουλάχιστον στο πρώτο κύμα, γιατί βρίσκονταν στο στόμα του λύκου. Έτσι. Δηλαδή, η πρόσβαση των τουρκικών στρατευμάτων Οθωμανικών ήταν πάρα πολύ εύκολη και υπήρχαν ισχυρότερα στρατεύματα στην περιοχή και άτακτα. Παρ' όλα αυτά, υπήρχαν πάρα πολλά μέλη της φιλικής εταιρείας. Γιατί η φιλική εταιρεία επένδυσε πάρα πολύ στη Μικρά Ασία στο να δημιουργήσει ένα μεγάλο δυναμικό στελεχών? Γιατί υπήρχε πολύ χρήμα στη Μικρά Ασία. Χρηματοδοτήθηκε η φιλική εταιρεία από τις εισφορές των Μικρασιατών, ειδικά των Σμυρνιών και από το Ιβαλί, αλλά στη Σμύρνη υπήρχαν πάρα πολλά χρήματα. Στο Ιβαλί υπήρχαν 400 μέλη της φιλικής εταιρείας. 25.000 κάτοικοι, 400 μέλη της φιλικής εταιρείας. Στη Σμύρνη επίσης πάρα πολύ. Η Σμύρνη είναι και ένα κέντρο πολυπολιτισμικό, με πολίτες από όλο τον κόσμο, υπήρχαν ριζοσπαστικές ιδέες κτλ. Για να δούμε λίγο το κλίμα, πώς γίνεται κάποιος μέλος φιλικής εταιρείας και πώς γίνεται κάποιος στη Σμύρνη και κάποιος ο οποίος δεν είναι και Σμυρνιός κιόλας. Έχουμε μία πολύ ωραία περιγραφή ενός 26χρονου Μακεδόνα. Ο πατέρας από τη Σέρες, η μητέρα του από την Κοζάνη. Ο Νικόλας Κασομούλης. Ο Κασομούλης είναι 26 ετών. Τον έχει στείλει ο πατέρας του ως αντιπρόσωπο στην Αίγυπτο. Μένει 3 μήνες στην Αίγυπτο, κάνει και τουρισμό. Γράφει στα μνημονεύματα, τα είδα όλα. Όλες αρχαιότητες. Πήγα και στις πυραμίδες. Για φανταστείτε τώρα, έτσι, εκείνη την εποχή να πας να δεις και τις πυραμίδες. Και αποφάσισε να γυρίσει μέσω Σμύρνης, βέβαια, για να κάνει και εκεί διάφορα. Και πράγματι έκανε και εμπόριο. Του δίνω το λόγο τώρα, έτσι. Με ένα μπρίκι ταξιδέψαμε από την Αλεξάνδρεια στη Σμύρνη. Η πρώτη εντύπωση ήταν πως αυτή, όταν την είδα, είναι η ωραιότερη πόλη που έχω δει μέχρι τώρα. Και είχε δει ο άνθρωπος, έτσι, είχε πάει μέχρι την Αλεξάνδρεια. Γνώρισα όλη την καλή κοινωνία της πόλης, γιατί είχα τις συστάσεις των αδελφών Τοσίτσα από την Αλεξάνδρεια. Όσο βρισκόμουν εκεί, μάθαμε ότι ο Σουλτάνος ζήτησε εγγυήσεις αφοσίωσης από τους υπηκόους του. Εγώ τότε, χωρίς να έχω κάποιον ιδιαίτερο λόγο, είχε ξεκινήσει η σύγκρουση Αλή Πασά Σουλτάνου, έτσι. Χωρίς να έχω ιδιαίτερο λόγο, εγώ τότε υποστήριζα τον Αλή Πασά. Ήμουνα με τον Αλή Πασά. Όχι με τον Σουλτάνο. Μάλλον γι' αυτό το λόγο, αλλά και για άλλους λόγους, προκάλεσα την προσοχή των μελών της φιλικής εταιρείας στην πόλη, που αφού με έβαλαν να ορκιστώ, με ενημέρωσαν για την εξέγερση των Ελλήνων κατά των Τούρκων που προγραμμάτιζαν, η οποία επρόκειτο να ξεσπάσει παντού. Η Σμύρνη είχε και μυστική εφορία με πρόεδρο τον γιατρό Μιχαλάκη Ναύτη. Αυτός ήταν κριτικός έμπορος,
ο οποίος είχε έρθει στη Σμύρνη και γιατρός και ήταν πλούσιος, ήρθε στη Σμύρνη, εγκαταστάθηκε, έκανε τις δουλειές του εκεί και μετά διασώθηκε και εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα όταν απελευθερώθηκε. Η εφορία της Σμύρνης, αυτή δηλαδή που η εφορία της Φιλικής Εταιρείας Σμύρνης είναι πολύ ισχυρή, είναι αυτή που συγκεντρώνει τα χρήματα και από τη Σάμο και από τη Χίο. Με παρουσιάζουν λοιπόν εκεί και υπέγραψα αμέσως, προσφέροντας τον εαυτό μου και τη ζωή μου στο σκοπό της απελευθέρωσης της πατρίδας μου και υποσχέθηκα να τηρώ τους κανόνες της οργάνωσης, τους συνωμοτικούς. Η ψυχή μου πήρε φωτιά από το ζήλο που είχα να πολεμήσω για την πατρίδα μου και δεν έβλεπα την ώρα. Τα πάντα πια, οι παρέες, οι διασκεδάσεις, μου φαίνονταν ασήμαντα, ψεύτικα, όσο ωραία κι αν ήταν. Ήταν και ένα νέο παιδί, έτσι, 26 ετών. Εκείνες τις ημέρες είχαν αρχίσει οι φυλακίσεις και οι έρευνες στην Κωνσταντινούπολη και ο Σουλτάνος έδωσε εντολή να γίνει το ίδιο και στη Σμύρνη. Ζήτησε από τις αρχές να προσέχουν τους ραγιάδες και να βρίσκονται σε επιφυλακή. Τότε φάνηκε πόσο άσπονδο ήταν το μίσος ανάμεσα στους χριστιανούς και στους Τούρκους. Οι αρχές ζήτησαν από όλους τους κατοίκους αλλά και τους εμπόρους που βρίσκονταν εκεί, όπως εγώ δηλαδή ένας ξένος, εγγύησεις. Άρχισε να βράζει η πόλη. Κάθε τάξη έβραζε και ο τρόμος κατέλαβε τις ψυχές και των Τούρκων και των χριστιανών. Τότε έφτασε η είδηση ότι φυλακίστηκε ο Μητροπολίτης Εφέσου. Ήταν που άρχισαν να τους μαζεύουν, τους Μητροπολίτες, μαζί με στο τέλος τον Γρηγόριο, τους φυλάκιζαν τον έναν τον άλλον. Αυτοί οι Μητροπολίτες ήταν Μητροπολίτες σε διάφορες πόλεις Μικράς Ασίας, αλλά οι περισσότεροι ζούσαν στην Κωνσταντινούπολη ένα μεγάλο μέρος του χρόνου. Έτσι. Και μάθαμε ότι ο διάκονος του πρόδωσε τα πάντα και πως συνελήφθηκαν στην Κωνσταντινούπολη και άλλοι πρόκριτοι χριστιανοί και πως οι εκπρόσωποι των Πελοποννησίων προεστών εξαφανίστηκαν μέσα σε μια νύχτα. Οι Κοζαμπάσιδες είχαν στην Κωνσταντινούπολη εκπροσώπους για να δωροδοκούν στο Πατριαρχείο, να δωροδοκούν τις Οθωμανικές αρχές. Αυτοί λοιπόν, όταν κατάλαβαν τι θα γίνει, μέσα σε μια νύχτα εξαφανίστηκαν όλοι. Κακό σημάδι. Έφτασε και μια γολέτα από την Ύδρα και μας ενημέρωσε πως ορίστηκε ως ημέρα για να ξεκινήσει παντού η εξέγερση η 25η Μαρτίου. Εκείνες τις ημέρες η εφορία της Φιλικής ετοίμασε μια γολέτα με 35 βαρέλια μπαρούτι και την έστειλε στη Μάνη. Όλα αυτά με άναψαν ακόμα περισσότερο. Φόρτωσα κι εγώ καφέ σε μια γολέτα, να βγάλουμε για ένα φράγκο, έτσι, είναι έμπορος ο άνθρωπος. Μπαρκάρισα και τη Φώκια της Μικράς Ασίας, με σύσταση για την εφορία της πόλης, για να με βοηθήσουν δηλαδή εκεί, και από εκεί μέσω της Λίμνου ανέβηκα για τις Σέρρες. Έφτασε εκεί σε ένα λιμανάκι και ανέβηκε πάνω στις Σέρρες. Στη Φώκια και στη Λίμνο οι Φιλικοί ήταν περισσότερο ενθουσιασμένοι από ό,τι ήταν στη Σμύρνη. Στη Σμύρνη ήταν και μεγάλα τα συμφέροντα, τα οικονομικά. Είναι πολύ ωραία η περιγραφή του Κασομούλη, μας δίνει το κλίμα μέσα στη Σμύρνη. Από έναν που δεν είναι Σμυρνιός και παρατηρεί ως εξωτερικός παρατηρητής την. Καθώς λοιπόν ξεσπάει η Επανάσταση, να πω καταρχάς ότι τα έκτροπες σφαγές ξεκινάνε από την πρώτη στιγμή, την πρώτη μέρα. Από την πρώτη μέρα. Όταν οι Έλληνες ξεκινάνε στη Μολδοβλαχία, την πρώτη μέρα, όχι την πρώτη μέρα, τη μείον ένα μέρα. Μία μέρα πριν περάσει τον Μπρούθο Υψηλάντης, συλλαμβάνουν κάτι Τούρκους και τους φάζουν. Έμπορους, χωρίς λόγο. Λέει ο Γκόρντον, πολύ άσχημα άρχισε η Ελληνική Επανάσταση. Με μια σφαγή, ας πούμε, Τούρκου. Αλλά δεν είναι θέμα αντεκδίκησης. Οι σφαγές ήταν εκείνη την εποχή, η αντεκδίκηση ήταν η δικαιολογία. Οι σφαγές ήταν μέσα στο πρόγραμμα. Δηλαδή, τους ηττημένους τους έσφαγες. Στις πιο άγριες καταστάσεις, μάζευες και τα κεφάλια, είτε ήσουν Έλληνας, είτε ήσουν Οθωμανός, και έφτιαχνες και μια πυραμίδα. Ο Καραϊσκάκης φτιάχνει μια πυραμίδα με κεφάλια στην Άραχοβα. Έτσι. Οι Τούρκοι είχαν κάνει την περίφημη, όχι πυραμίδα, έναν πύργο με κεφάλια των Σέρβων όταν ο Χουρσίτ νίκησε τους Σέρβους. Όταν λοιπόν ξεκινάει η Επανάσταση, έχεις αρνιά τους Τούρκους που τρομοκρατούνται, δεν το περιμένουν αυτό, και τρομοκρατούνται διπλά γιατί φοβούνται, τρέμουν τους Ρώσους. Φοβούνται ότι όλο αυτό αποκλείεται, οι Ραγιάδες δεν το ξεκίνησαν μόνοι τους. Είναι οι Ρώσοι από πίσω και αυτούς φοβούνται πραγματικά, αλλά και από τους Ραγιάδες δεν το περιμένουν. Για ποιο λόγο τους Έλληνες? Διότι, και γι' αυτό ο Σουλτάνος εξοργίζεται, τους θεωρεί ευνοημένους από τον ίδιο. Και είναι η αλήθεια ότι ο συγκεκριμένος Σουλτάνος είχε μεγαλύτερη συμπάθεια προς τους Έλληνες, ενώ τους φαναριώτες κτλ. Από ό,τι άλλοι προηγουμένως.
θεωρεί ότι τον εξαπάτησαν και ταυτόχρονα ότι είναι και αχάριστη. Η οργή λοιπόν αυτή του Σουλτάνου, για το ότι, η οποία επίσης έχει και σχέση και με το γεγονός ότι πώς τολμάνε αυτοί οι τόσο κατώτεροι από εμάς. Οι Οθωμανοί απέναντι στους Έλληνες έχουν αυτό το αίσθημα ανωτερότητας, το οποίο συνεχίζουν να το έχουν ακόμα και όταν βρίσκονται στις χειρότερες δυνατές καταστάσεις. Δεν καταδέχονται να διαπραγματευτούν με τους Έλληνες, τους θεωρούν τους Ρωμιούς, τους θεωρούν κατώτερους. Απ' τη μια λοιπόν είναι αυτό. Απ' την άλλη, στην Μικρά Ασία δεν αισθάνονται ότι βρίσκονται, αν και δεν επαναστατούν οι Έλληνες εκεί, αισθάνονται την ανάσα των Ελλήνων. Και όχι απλώς την ανάσα, κάτι πολύ περισσότερο. Γιατί οι Ψαριανοί ελέγχουν όλο το Αιγαίο, φανταστείτε από τον Ελίσποντο μέχρι τη Ρόδο, τα πλοία των Ψαριανών δεν επιτρέπουν να περάσει τίποτα. Τίποτα, κυριολεκτικά. Οι Οθωμανοί δεν μπορούν να κάνουν μεταφορά στρατευμάτων από τη Μικρά Ασία στην Πελοπόννησο. Ένα αυτό. Αλλά υπάρχει κάτι άλλο πολύ χειρότερο. Οι Ψαριανοί και οι Σαμιώτες και από την Κάσο τα πλοία, αλλά κυρίως από τη Σάμο και τα Ψαρά, λαιλατούν φοβερά τα παράλια της Μικράς Ασίας. Αποβιβάζονται, μπαίνουν σε ένα χωριό παραλιακό που είναι μουσουλμανικό χωριό, τους φάζουν όλους και κλέβουν τα πάντα. Είναι τόσο φοβερό αυτό που συμβαίνει για τους μουσουλμάνους, που ξαφνικά αδειάζει η Μικρά Ασία από μουσουλμανικό πληθυσμό. Τα παράλια εξαφανίζονται. Και απομακρύνονται και παραμένουν μακριά για αρκετά μεγάλο διάστημα. Δηλαδή, σε ό,τι έρχεται σε επανάσταση φοβούνται. Όχι, από ένα σημείο και πέρα δεν είναι το ελληνικό ναυτικό το επίσημο που το κάνει αυτό, αλλά οι πειρατές, που είναι Έλληνες και αυτοί βέβαια, οι οποίοι δεν έχουν πια δουλειά, αντικείμενο, και μεταξύ η πιο εύκολη πειρατεία είναι και στη Μικρά Ασία. Ενώ συμβαίνει αυτό, φανταστείτε τώρα τους μουσουλμάνους οι οποίοι απομακρύνονται από τις ακτές και πάνε προς τα μέσα. Ποιους συναντούν εκεί? Και πολλούς χριστιανούς. Χριστιανοί οι οποίοι ζουν σε χωριά στην ενδοχώρα της Μικράς Ασίας, σε πολλές περιπτώσεις είναι μειονοτικοί εκεί σε αυτά τα χωριά, ή είναι μικρά χωριά χριστιανικά. Να μην σας τα πολυλογώ, πολύ σύντομα πάνω από 12.000 πρόσφυγες από την ενδοχώρα της Μικράς Ασίας εμφανίζονται στα παράλια και αναζητούν τρόπο να περάσουν στα νησιά. Έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους γιατί η κατάσταση είναι αφόρητη. Όσοι γλίτωσαν από τις σφαγές που γίνονται στην ενδοχώρα, προσπαθούν λοιπόν να γλιτώσουν με διάφορους τρόπους. Αλλά υπάρχουν δύο πόλεις οι οποίες είναι ελληνικές σε πολύ μεγάλο βαθμό. Η μία είναι η Σμύρνη, η ελληνική, η Γκιαούρ, η Σμυρή, πώς τη λένε, η άλλη είναι οι Κιδωνιές, το Αϊβαλί. Το Αϊβαλί είναι 100% ελληνικό. Είναι μια ελληνική πόλη, την οποία της επέτρεψε ο Σουλτάνος να υπάρχει λόγω του εμπορίου και της έχει δώσει πολύ μεγάλα προνόμια του στο Αϊβαλί. Το σημαντικότερο είναι το φορολογικό. Έτσι. Αλλά πολύ σημαντικό, πληρώνουν πολύ χαμηλούς φόρους. Και οι φόροι είναι μεγάλο πρόβλημα εκείνη την εποχή. Αλλά ένα άλλο μεγάλο προνόμιο που έχουν στο Αϊβαλί είναι ότι τους άφησε να αυτοκυβερνηθούν. Ελληνική πόλη, θα κυβερνιέστε από 3 δικούς σας δημογέροντες. Υπάρχει βέβαια ένας αγάς και ένας καδής που τον επιλέγει ο Σουλτάνος και υποτίθεται αυτοί κυβερνούν, αλλά οι Έλληνες έχουν ένα είδος άτυπου βέτο. Δηλαδή πρέπει να συμφωνήσουν και οι Έλληνες ποιος θα τους κυβερνήσει. Και αυτοί τους πληρώνουν. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Τους ελέγχουν απολύτως. Κάνουν ό,τι θέλουν. Το Αϊβαλί είναι μια πολύ άσχημη πόλη εκείνη την εποχή, έτσι. Πολύ άσχημη. Είναι σπίτια προφυροφτιαγμένα, μικρά δρομάκια. Είναι μια άθλια πόλη, αφρόντιστη. Αλλά οι Έλληνες με τα χρήματα που έχουν, σε αντίθεση με τη Σμύρνη που είναι τόσο όμορφη που ο Κασομούλης εντυπωσιάζεται, δεν έχει σχέση η Σμύρνη με το Αϊβαλί. Αλλά με τα πολλά λεφτά που έχουν οι Έλληνες, κατορθώνουν και χτίζουν νοσοκομείο, λεπροκομείο, σχολεία και την περίφημη Ακαδημία των Κιδωνιών. Ίσως ένα από τα 2-3 καλύτερα σχολεία του νεοελληνικού διαφωτισμού, με διευθυντή τον Βενιαμίν το Λέσβιο, ίσως τη σημαντικότερη μαζί με τον Αδαμάντιο Κοραή προσωπικότητα του νεοελληνικού διαφωτισμού. Ο Λέσβιος είναι και ο διευθυντής του σχολείου, νομίζω, την ώρα που γίνονται αυτά τα γεγονότα. Ο Θεόφιλος Καΐρης έχει διδάξει εκεί κτλ. Λίγο πριν ξεσπάσει η Επανάσταση,
στα τέλη του 20 περνάει από το Αϊβαλί ο Παπαφλέσας, ο οποίος ο Παπαφλέσας είναι ο γνωστός larger than life χαρακτήρας, ο οποίος ξεσηκώνει παντού τα πάντα. Πάει λοιπόν εκεί ο Παπαφλέσας, έχοντας στην τσέπη του από το Σέκερι, Σέκερις είναι ο χρηματοδότης από την Κωνσταντινούπολη, 90.000 γρόσια. Τι σημαίνει 90.000 γρόσια? 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Τα οποία ο Παπαφλέσας στο Αϊβαλί τα ξοδεύει όλα για να φορτώσει ένα καράβι με μπαρούτι και μολύβι. Το φορτώνει, φεύγει το καράβι, οι Τούρκοι δεν παίρνουν χαμπάρι. Έτσι, γιατί είναι το Αϊβαλί, δεν το ελέγχει κανένας. Και φτάνει ο Παπαφλέσας με αυτά στην Ύδρα. Όταν όμως ξεσπάει η Επανάσταση, οι Αϊβαλιώτες αντιλαμβάνονται αμέσως ότι είναι στόχος και θα στοχοποιηθούν, γιατί είναι όλοι Έλληνες. Το ξέρουν αυτό οι Αϊβαλιώτες, προβληματίζονται για λίγο, μήπως να επαναστατεί, τι να κάνουν. Οι Τούρκοι, προσέξτε λίγο τώρα πώς σκέφτονται οι Τούρκοι εκείνη την εποχή. Δεν θέλουν να εξοντώσουν τους Έλληνες, γιατί οι Έλληνες αυτοί πληρώνουν φόρους. Είναι αυτοί που δημιουργούν τον πλούτο και πληρώνουν και φόρους. Θέλουν να τους αποθαρρύνουν, να τους αποτρέψουν, να τους τιμωρήσουν τους ηγέτες τους, αλλά δεν θέλουν να τους εξοντώσουν. Αυτή η αμφιθυμία των Τούρκων φαίνεται σε αυτή την καταστροφή που θα συμβεί το 1921 πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Δηλαδή υπάρχουν αξιωματούχοι Οθωμανοί, οι οποίοι προσπαθούν να σταματήσουν τα έκτροπα. Δεν θέλουν να φύγουν οι Έλληνες, θέλουν να μείνουν εκεί. Δεν θέλουν να τους τρομάξουν. Θέλουν βέβαια να τιμωρήσουν αυτούς τα μέλη της φυλικής. Αυτό το ξέρουν οι Αϊβαλιώτες, οπότε προβληματίζονται αν θα πρέπει να φύγουν ή όχι. Οι πιο πλούσιοι τα μαζεύουν και φεύγουν κατευθείαν. Καταλαβαίνουν ότι τα πράγματα είναι πού πάνε, στα Μοσχονήσια, τα νησάκια που είναι εκεί έξω από το Αϊβαλί και που ανήκουν στην Τουρκία σήμερα. Εκεί μαζεύονται πάρα πολλοί, έρχονται πλοία του ελληνικού στόλου για να τους σώσουν, ψαριανά κυρίως. Οι ψαριανοί κάνουν πάρα πολλή δουλειά και στοιχείο αργότερα. Είναι αυτοί που θα σώσουν τους περισσότερους. Όσο μπορούν, κάνουν. Να τους θυμηθείτε τους ψαριανούς, γιατί στο τέλος θα τελειώσουν με αυτούς. Οι Τούρκοι στέλνουν στρατεύματα για να είναι έτοιμα στην πόλη για οτιδήποτε συμβεί. Γύρω σε 600-700 στρατιώτες, αλλά σε αυτούς προστίθενται και πολλοί άτακτοι, οι οποίοι έχουν έρθει εκεί γιατί δίψαν για αίμα, εκδίκηση και για πιάτσικο. Αλλά είναι έξω από την πόλη, γιατί οι Οθωμανικές αρχές δεν θέλουν να τρομοκρατήσουν τους Έλληνες. Όμως οι Έλληνες έχουν τρομοκρατηθεί βέβαια, έτσι. Και ενώ έχει αρχίσει η μεταφορά αυτών που έχουν πάει από τα Μοσχονήσια, αρχίζουν και τους παίρνουν, οι άλλοι που μένουν στο Αϊβαλί πίσω τρομοκρατούνται ακόμα περισσότερο, καταλαβαίνουν τα πράγματα θα καταλήξουν πολύ άσχημα και έχουν δίκιο. Και σιγά σιγά αρχίζουν και μπαίνουν και τα τουρκικά στρατεύματα στην πόλη. Μόλις μπαίνουν τα τουρκικά στρατεύματα στην πόλη, ειδοποιείται το ελληνικό στόλος και κάνουν οι Έλληνες, πόσο διαφορετικά από το 21 τώρα, έτσι, κάνουν απόβαση 1.000 Έλληνες ναύτες στο Αϊβαλί, στην παραλία και αρχίζουν ψημαχίες με τους Τούρκους για να διευκολύνουν τους Έλληνες πρόσφυγες, τώρα πια, να εγκαταλείψουν το Αϊβαλί και να πάνε στα Μοσχονήσια και από εκεί να μπουν στον. Αυτοί οι 1.000 Έλληνες στρατιώτες κάνουν διαφορά, έτσι. Όχι μόνο συγκρατούν τους Τούρκους, γίνονται μάχες μέσα σε όλο το Αϊβαλί, τους αποθούν, τους βγάζουν έξω από την πόλη, αλλά ενδιάμεσα η πόλη πιάνει φωτιά. Όπως ήταν φυσικό αυτό, και ήταν και εύκολο να πιάσει φωτιά. 3 Ιουνίου 1821 το Αϊβαλί καταστρέφεται. Η πρώτη φορά που καταστρέφεται το Αϊβαλί. Κατορθώνουν και σώζουν όμως τους περισσότερους, περνάνε στα Μοσχονήσια και το Μοσχονήσια τους παραλαμβάνει ο ελληνικός στρατός. Χαμός, έτσι, υπήρχαν καράβια τα οποία είχαν μέσα 800 πρόσφυγες. Οι ψαριανοί τους σώζουν, κυρίως οι ψαριανοί, τους πάνε στα ψαρά. Τα ψαρά όμως έχουν γεμίσει πρόσφυγες, από παντού πάνε οι πρόσφυγες στα ψαρά, πού άλλο να πάνε. Και κάποια στιγμή αποφασίζουν να τους μοιράσουν και σε άλλα μέρη. Οι μόνοι που τους στέλνουν τους πρόσφυγες είναι οι Σαμιώτες. Γιατί θέλουν στρατό. Οι Σαμιώτες έχουν ένα στρατό 6.000, ξέρετε τη Σάμος, παρέμεινε μέχρι το τέλος ελεύθερη, έτσι. Καλά γίνανε εκεί πράγματα και θάματα, η μαχία της Μικάλης του Γέροντα, αλλά οι Σαμιώτες κατορθώνουν και τη Σάμο την κρατάνε όταν υπάρχει το γενικότερο σχέδιο των Τούρκων. Ισοπεδώνουν τα ψαρά, ισοπεδώνουν την Κάσο, την καταστρέφουν. Ήταν η Σάμος το επόμενο, αλλά τη γλίτωσε. Στέλνουν οι Σαμιώτες στρατιώτες λοιπόν, οπότε 4.000 από τους πρόσφυγες, άντρες, γίνονται στρατιώτες εκεί και εγκαθίστανται οι πρόσφυγες κανονικά στη Σάμο. Αργότερα θα πάνε στη Σύρο, σε διάφορα άλλα μέρη, αλλά αλλού γίνονται δεκτοί και αλλού όχι. Στα πολλά ελληνικά νησιά δεν τους δέχονται. Για παράδειγμα, η Τζιά
Τους αρνείται. Λέει δεν θέλουμε ούτε έναν πρόσφυγα. Ο Τομπάζης, ο οποίος είναι ο ναύαρχος του ελληνικού στόλου, στο τέλος του 2021 θα παραιτηθεί και θα τον αντικαταστήσει ο Μιαούλης. Ο Τομπάζης είναι μια προσωπικότητα ιδιαίτερα θετική, αλλά ένας συντηρητικός άνθρωπος, όχι τόσο ιδιοφυής, γι' αυτό και αντικαθίσατε μετά από τον Μιαούλη και ο ίδιος δηλαδή το. Βγάζει μία ανακοίνωση προς τα νησιά, στην οποία ουσιαστικά λέει στους υπόλοιπους Έλληνες για ποιο λόγο είναι υποχρεωμένοι οι Έλληνες, οι νησιώτες, να παραλάβουν τους πρόσφυγες από το Αϊβαλί. Και αυτά που λέει ο Τομπάζης, μάλλον ένας γραμματέας του Τομπάζη, μορφωμένος στα γράψει αυτά, έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί δεν τι λέει. Οι πολίτες των γειτονιών έχουν πολύ περισσότερα δικαιώματα να ζητήσουν τη συνδρομή σας, διότι υπήρξαν αίτιοι του φωτισμού του έθνους μας πριν από μερικά χρόνια. Διότι ίδρυσαν την περίφημη σχολή τους, υποδέχτηκαν σοφούς δάσκαλους που δίδαξαν πλήθος νέων συμπατριωτών μας, νέων παιδιών που δεν επιθυμούσαν απλώς να μάθουν ό,τι περιλαμβανόταν στο πρόγραμμα σπουδών και τα φιλολογικά μαθήματα, αλλά και τα βασικά νάματα της φιλοσοφίας, ακόμα και εκείνης που διδάσκεται στην Ευρώπη. Διότι οι απόφοιτοι της σχολής αυτής σκορπίστηκαν παντού και μετέδωσαν τα φώτα της στην πατρίδα μας, αλλά και έξω από αυτήν. Και έτσι μεταμορφώθηκε το έθνος μας. Πέρασε από τη χυδαία βαρβαρότητα στη σημερινή κατάσταση, που τουλάχιστον μπορούμε πια να γνωρίσουμε τον εαυτό μας και να συνειδητοποιήσουμε την κατάστασή μας. Όλα αυτά τα γνωρίζετε καλά και εσείς, αδέλφια μου, γιατί άμεσα ή έμεσα συμμετείχατε σε αυτή την αλλαγή. Φοβερό κείμενο αυτό του Τομπάζη. Δεν ξέρω ποιον είχε γραμματέα ο Τομπάζης και το έγραψε, αλλά είναι συγκλονιστικό. Λοιπόν, αυτοί οι πρόσφυγες, οι Ερυβαλιώτες και άλλοι από τη Μικρά Ασία, από τη Νέα Έφεσο από αλλού, περισσότεροι τελικώς κατέληξαν στην Πελοπόννησο. Πολλοί πέθαναν από τις κακουχίες, πάρα πολλοί όμως μπήκανε οι άντρες κυρίως, μπήκαν στο στρατό εκεί μαζί με τους άλλους και συμμετείχαν, πρόλαβαν και την πολιορκία της Τριπολιτσάς. Και ήταν και μέσα στην Τριπολιτσά. Αλλά οι πρόσφυγες από το Αϊβαλί, τη Σμύρνη και από αλλού, μαζί με τους Μακεδόνες και τους Θράκες που έρχονται στη Νότια Ελλάδα, είναι αυτοί που είναι έτοιμοι να μπουν στον τακτικό στρατό. Πελοποννήσιοι και Ρουμελιώτες δεν μπαίνουν στον τακτικό στρατό γιατί τους αφήνουν οι οπλαρχηγοί, οι οποίοι είναι κατά του τακτικού στρατού, καταλαβαίνετε, γιατί έρχεται σε αντίθεση με τα συμφέροντά τους και με τον τρόπο που ξέρουν να πολεμούν. Ο τακτικός στρατός λοιπόν αποτελείται από Μακεδόνες, Θράκες και Μικρασιάτες. Και κριτικούς λίγο. Πάμε να δούμε και τη Σμύρνη. Στη Σμύρνη τα έκτροπα αρχίζουν από το Μάρτιο. Οι Τούρκοι στη Σμύρνη, οι άτακτοι που βρίσκονται έξω από τα χωριά της Σμύρνης, περιμένουν πώς και πώς να μπουν στη Σμύρνη. Έτσι. Η Σμύρνη είναι για αυτούς η Νέα Υόρκη της εποχής. Έτσι, είναι ένα μέρος πλούσιο, ένα μέρος στο οποίο έχουν προηγηθεί σφαγές στα ορλοφικά, έχουν προηγηθεί το ρεμπελιό στη Σμύρνη, έχουν προηγηθεί γεγονότα τα οποία τα θυμούνται. Και προσπαθούν να βρουν ευκαιρία να μπουν. Οι πάλι οι πλούσιοι Σμυρνοί, όπως έγινε και το 22 βέβαια, βρήκανε αμέσως τρόπο και φύγανε. Μπήκανε στα πλοία. Μερικοί πλήρωσαν πάρα πολύ ακριβά στα ευρωπαϊκά πλοία τον άβλο τους, κατόρθωσαν και μπήκανε. Πολλοί άλλοι της αστικής τάξης βρήκανε ως τρόπο τι να κάνουν, να χωθούν στα προξενία. Περίπου 2.000 κάτοικοι της Σμύρνης στη διάρκεια αυτών των μηνών, από τον Μάρτιο μέχρι τον Αύγουστο, που ήταν η ένταση των γεγονότων, κρίθηκαν στα προξενία. Τώρα εξαρτάται ποιο προξενείο μπαίνεις, έτσι. Αν μπεις στο προξενείο της Γαλλίας, έχεις πιθανότητα να σωθείς. Της Ρωσίας, εντάξει. Της Δανίας όμως, δύσκολα. Μπορεί να μπουν οι Τούρκοι, τον πρέσβη, τον πρόξενο της Δανίας, που ήταν Έλληνας, στη Χίο, θυμάστε, τον δολοφόνουν. Το ίδιο και στη Θεσσαλονίκη. Ο όχλος είναι αυτός ο οποίος ξεκινάει τα έκτροπα. Οι αρχές της Σμύρνης προσπαθούν να συγκρατήσουν τα πράγματα για τους λόγους που είπαμε. Και όχι μόνο οι αρχές. Υπάρχουν πολλοί Οθωμανοί που προσπαθούν να συγκρατήσουν τον όχλο. Για ποιο λόγο? Για πολλούς λόγους. Πρώτος λόγος. Δεν τους λέω με σειρά προτεραιότητας. Πρώτος λόγος. Έχουν πάρει εντολές ίσως. Δεν θέλουμε να εξαφανιστεί η Σμύρνη. Δεύτερον, είναι άλλος λόγος. Είναι δημόσιοι υπάλληλοι, δημόσιοι λειτουργοί, Οθωμανοί, οι οποίοι θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους σωστά. Το να βλέπουν τον όχλο να καταστρέφει μια πόλη είναι κάτι που δεν τους αρέσει καθόλου. Δεν είναι ότι συμπαθούν τους Έλληνες, δεν τους αρέσει η κατάσταση αυτή. Και τιμωρούν πολλές φορές και κρεμάνε και ενόχους. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι θεωρούν, όπως ο Σέιχουλ Ισλάμις,
οι οποίοι θεωρούν ότι είναι αμαρτία να τιμωρούνται για εγκλήματα άλλων, των Μωραητών, οι χριστιανοί εδώ στη Σμύρνη. Έρχεται σε αντίθεση με το Κοράνι και τους προστατεύουν. Μεταξύ των άλλων είναι και ιερωμένοι μουσουλμάνοι οι οποίοι αντιδρούν. Και βέβαια η πολύ μεγάλη ομάδα Οθωμανών αξιωματούχων που τα παίρνουν από τους Έλληνες ή από τους Ρώσους ή και από τους Γάλλους. Δωροδοκούνται και βοηθάνε. Διακινδυνεύουν και τη ζωή τους πολλές φορές για να πάρουν τα χρήματα. Κάνουν τα στραβά μάτια. Βάζουν σε γαλλικά πλοία Έλληνες, ενώ απαγορεύεται, χριστιανούς, Ορθόδοξους, και και κάνουν τα στραβά μάτια. Ο όχλος, όταν το αντιλαμβάνεται, τους λιντσάρει. Και φρουδούς λιντσάρει και αξιωματούχους λιντσάρει. Γιατί τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα. Για ένα πεντάμινο, προσέξτε, αυτή είναι μια σφαγή που κρατάει ένα πεντάμινο και είναι σταδιακή σφαγή. Κάθε μέρα, λέει ο Άγγλος πρόξενος, κάθε μέρα θα σφαγιαστούν 8 με 10 Έλληνες. Για κάντε το λογαριασμό να δείτε. Τα πράγματα αγριεύουν όμως πολύ περισσότερο το φθινόπωρο όταν φτάνουν στη Σμύρνη πρόσφυγες Τούρκοι από το Νεόκαστρο. Στο Νεόκαστρο, όταν μπήκαν οι Έλληνες, έγινε μια φοβερή σφαγή, αντίστοιχη αυτής της Τριπολιτζάς. Όσοι διασώθηκαν, στις 10 Οκτωβρίου φτάσαν με τα ελληνικά πλοία στη Σμύρνη. Καταλαβαίνετε τι έγινε. Μόλις φτάσαν, είπαν το τι έγινε στους άλλους, το τι έγινε στο Νεόκαστρο, και αυτοί μαζί με άλλους Οθωμανούς εκεί σκότωσαν μέσα σε μια-δυο μέρες 400 Έλληνες. Και μετά από λίγο πάλι μάθαν για κάποιες άλλες σφαγές στην Πελοπόννησο, άλλους 500. Στη Σμύρνη μόνο. Η Σμύρνη μετατρέπεται μεταξύ των άλλων και σε σκλαβοπάζαρο. Από τη Χίο, από τις άλλες περιοχές, όσους τους μαζεύουν. Επειδή είναι μεγάλο εμπορικό κέντρο, γίνεται σκλαβοπάζαρο. Δείτε πώς περιγράφει την κατάσταση ένας Αμερικανός έμπορος, ο οποίος στέλνει μια επιστολή στο New York Commercial Advertiser που δημοσιεύεται τον Αύγουστο του 22, λίγο μετά τη Χίο. Λέει λοιπόν: η κατάστασή μας σε αυτή τη χώρα, την Οθωμανική Αυτοκρατορία, παραμένει όσο οδυνηρή ήταν πάντα, ή μάλλον ακόμα περισσότερο. Πριν ήμασταν καταδικασμένοι να γινόμαστε μάρτυρες των καθημερινών φόνων στους δρόμους μας, στη Σμύρνη, των χριστιανών. Τώρα βλέπουμε φτωχές γυναίκες και παιδιά να αποχωρίζονται βιαίως στα σπίτια τους και να πωλούνται στους Τούρκους στην Ασία. Οι κόρες ενός φτωχού χωρικού που πωλήθηκαν σε ένα Τούρκο Πασά πάει και έρχεται. Αλλά μια νεαρή κυρία που μεγάλωσε μέσα σε όλη την πολυτέλεια και τη κλειδί να πωληθεί σε έναν πλούσιο Τούρκο αγρίκο, μια μάνα που ήρθε ως εδώ με τα παιδιά της, σύντροφη στη μιζέρια της, ή το να βλέπουμε την πώληση ενός φτωχού παιδιού μετά το άλλο, διασκορπισμένα σε όλη τη χώρα, τι μπορεί να το φτάσει αυτό, τι χειρότερο. Ο θάνατος δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό. Αυστηρές εντολές έχουν δοθεί ώστε να μην μπορεί να πωληθεί κανείς από τους σκλάβους σε χριστιανούς. Γιατί πολλοί πρόξενοι, Γάλλοι και Βρετανοί είχαν πάρει εντολές να αγοράσουν όσους γίνεται περισσότερους. Όσοι έχουν αγοραστεί με δωροδοκίες. Οι Τούρκοι μέσα σε ένα μόνο χρόνο έχουν χωρέσει όλη τη βαρβαρότητα των προηγούμενων αιώνων. Δεν τους αναγνωρίζω πλέον. Άντρες τους οποίους ήξερα από τότε που ήρθα να μείνω σε αυτή τη χώρα έχουν γίνει αγνώριστοι σαν τη μέρα με τη νύχτα. Θα τελειώσω με ένα τελευταίο απόσπασμα για τη μοίρα των μικρασιατών προσφύγων στον ελληνικό χώρο. Η μοίρα μοιάζει πάρα πολύ με τη μοίρα των μικρασιατών προσφύγων το 1922. Μοιάζει πολύ γιατί αντιμετωπίστηκαν με μεγάλη καχυποψία ή και εχθρότητα, όπως και το 22. Στην αρχή αφέθηκαν σε πολλές περιπτώσεις να πεθάνουν από πείνα, αρρώστιες και κακουχίες. Το 1921 ήταν ακόμα χειρότερα τα πράγματα, δεν υπήρχε οργανωμένο ελληνικό κράτος. Το 1922 υπήρχε και το ελληνικό κράτος έκανε ό,τι μπορούσε. Και βέβαια όσοι επιβίωσαν ενσωματώθηκαν πάρα πολύ γρήγορα στην ελληνική κοινωνία. Πέρασαν τα χρόνια και το 1825 14 οικογένειες από τη Μίλητο, δεν θυμάστε τη Μίλητο, έτσι, αποφασίζουν να εγκαταλείψουν την πόλη τους, γιατί η κατάσταση είναι, οι σφαγές συνεχίζονται κάθε τόσο, δηλαδή δεν γίνονται σφαγές γενικευμένες, αλλά κάθε τόσο κάποιος στο κεφάλι του θα το φάει. Στα γενικά αρχεία του κράτους λοιπόν βρίσκουμε αυτήν την επιστολή, την οποία στέλνει στην ελληνική κυβέρνηση αυτές οι 14 οικογένειες, 29 Σεπτεμβρίου 1825, με αυτό τελειώνω. Είμαστε 14 οικογένειες από τη Μίλητο.
Δεν αντέχαμε άλλο τα μαρτύρια που τραβούσαμε από αυτά τα τέρατα τους Τούρκους και το πήραμε απόφαση. Εγκαταλείψαμε όλη την ακίνητη περιουσία μας στην πατρίδα μας για να έρθουμε στην Ελλάδα και να αγωνιστούμε για την ελευθερία. Φύγαμε από τα σπίτια μας κρυφά και φτάσαμε σε μια έρημη παραλία που υπήρχε μόνο ένα αλλιευτικό. Ο ψαράς ήταν Έλληνας και υπήκοος ευρωπαϊκής δύναμης, γι' αυτό ψάρευε στην περιοχή. Είχε προστασία. Τον παρακαλέσαμε να μας μεταφέρει με το αλλιευτικό του σε ένα ευρωπαϊκό πλοίο που είχε αράξει εκεί κοντά. Δεν πλησίαζαν αυτά, ήταν μακριά αλλά δεν μπορούσαν να προσαράξουν γιατί δεν υπήρχε λιμάνι. Αυτός ο ευλογημένος άνθρωπος, ο Έλληνας ο ψαράς, μας έκανε τη χάρη και μας πέρασε μέχρι το ευρωπαϊκό πλοίο, αλλά καθώς ετοιμαζόμασταν να ανέβουμε στο ευρωπαϊκό πλοίο, μας πλησίασε ένα ψαριανό μύστικο, ένα από τα μικρά που μακάρι να μην είχε βρεθεί μπροστά μας. Ο καπετάνιος του ήταν ο Ανδρέας Μοναρχίδης. Τι εστί Ανδρέας Μοναρχίδης, ήρωας της Ελληνικής Επανάστασης. Έχει φτάσει εκεί με εντολή της ελληνικής κυβέρνησης μετά από διάφορους ηρωισμούς που έκανε στο Παλαιόκαστρο, εκεί πάλι στο Ναβαρίνο. Ήρωας. Τον έστειλε η ελληνική κυβέρνηση στη Σάμο για να την προστατεύσει. Οι Σαμιώτες, μόλις είδαν τους Ψαριανούς, επειδή είχαν μετατραπεί σε πειρατές ψαριανοί, είπαν: δεν σας στέλνουμε, όχι, να φύγετε. Δεν χρειαζόμαστε βοήθεια. Και θα φεύγαν για τη Σκόπελο. Αλλά αυτός μυρίστηκε ότι έχει ψωμί εδώ και έμεινε ο Ανδρέας Μοναρχίδης. Ο Μοναρχίδης λοιπόν πιάνει τον ψαρά και του λέει: εμείς είμαστε Έλληνες και ήρθαμε εδώ για να βγάλουμε το ψωμί μας και τώρα θα επιστρέψουμε στην Ελλάδα. Δώσ' τους εμάς να τους μεταφέρουμε για να κρατήσουμε εμείς όσα θα έδιναν στους ξένους για τα μεταφορικά, τον άβλο. Ο ψαράς πίστηκε και έπεισε και εμάς. Έτσι, αντί να μπούμε στο ευρωπαϊκό πλοίο, αποφασίσαμε να ανεβούμε στο ελληνικό, πιστεύοντας αυτόν τον καλό άνθρωπο, τον Μοναρχίδη, το πόσο καλός ήταν, το καταλάβαμε σύντομα. Μόλις βγήκαμε στο πέλαγος, διαπιστώσαμε ότι οι ναύτες του μας έκλεψαν 2 δαχτυλίδια αξίας 1.000 γροσίων, δηλαδή γύρω στα 25.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε, αυτοί είχαν τις περιουσίες, ήταν πλούσιοι όλοι, γι' αυτό και είχαν και τα ναύλα. Αγανακτήσαμε τόσο πολύ από αυτό που συνέβη, που αρχίσαμε να διαμαρτυρόμαστε έντονα και να ζητάμε να μας επιστρέψουν στη Μικρά Ασία, να μας σφάξουν τουλάχιστον οι Τούρκοι. Ο καλός Μοναρχίδης όμως μας καθησύχασε λέγοντας ότι θα μας αποζημιώσει όταν φτάσουμε στη Σύρο. Αλλά όχι μόνο δεν μας αποζημίωσε για τα δαχτυλίδια που μας έκλεψαν, αλλά έβαλε να μας γδίσουν κυριολεκτικά. Μας πήραν ό,τι είχαμε πάνω μας και μας παράτησαν σε μια έρημη ακτή της Μυκόνου. Η Μύκονος ήταν ένα ερημονήσι που ήταν μια από τις 3 εστίες των πειρατών των Ψαριανών. Ήταν η Μύκονος, η Τίνος και η Αίγινα. Στη Μύκονο λοιπόν που είχαν τη φωλιά τους εκεί πέρα, τα λιμέρια τους παρατάν σε μια έρημη ακτή. Μας πήραν ακόμα και τα ρούχα μας. Μας εγκατέλειψαν στο έλεος του Θεού. Τι ήταν αυτό που πάθαμε? Ο Θεός να μας λυπηθεί. Αν είχαμε ζητήσει βοήθεια από τους άγριους της Αφρικής, νομίζουμε πως δεν θα είχαμε πάθει όσα πάθαμε από ανθρώπους που ανήκουν στο ίδιο γένος με μας, με τους οποίους μιλάμε την ίδια γλώσσα, πιστεύουμε στην ίδια θρησκεία, έχουμε τις ίδιες συνήθειες. Ήμασταν 40 ψυχές και θα πεθάνουμε από την πείνα. Ενώ ο Μοναρχίδης με τους δικούς του μας άρπαξαν το σύνολο της περιουσίας μας. Πάνω από 40.000 γρόσια. 1 εκατομμύριο ευρώ. Ήταν οικονομικά, ναι. Ήταν οικονομικά 14 οικογένειες. Άμα το υπολογίσεις, αυτοί πρέπει να πούλησαν και πολλά πριν φύγουνε, γιατί δεν τους ενδιέφερε τώρα πια. Και τώρα τα ξεκοκαλίζουν κάπου στη Μύκονο ο Μοναρχίδης. Ενώ εμείς δεν έχουμε ούτε ψωμί να φάμε. Αν αυτό το έθνος αγωνίζεται πραγματικά υπέρ της ελευθερίας και της δικαιοσύνης, αν έχουμε κυβέρνηση, αν είμαστε χριστιανοί, παρακαλούμε θερμά με δάκρυα στα μάτια να κινητοποιηθεί το έθνος μας. Αν η κυβέρνηση είναι δίκαιη και μας συμπονάει, να τον κάνει να μας επιστρέψει όσα μας ανήκουν. Διότι δεν είναι δικά του, αλλά τα έχουμε βγάλει με το αίμα μας. Με βαθύ σεβασμό, Νικολάκης Αθανασίου, Γιάννης Νικολάου, Γεώργης Τζεβελέκος, Θοδωρής Τούμφαλης, Στυλιανός Ρουμελιώτης, Γιώργης Αθανασίου. Αυτά.